Καλλιέργεια δίκοκου στα Μέγαρα λοιπόν. Είναι μια αρχαία ελληνική ποικιλία με καταβολές από αρχαία ελληνική ποικιλία, μιας και πριν 6.000 χρόνια, το οποίο φημολογείται ότι υπήρχαν πληθυσμοί δημητριακών. Ήταν κάτι μεταξύ κρυθάρι, σιτάρι και σίκαλι. Δεν υπήρχε το σιτάρι όπως υπάρχει σε αυτή τη μορφή. Άρα λοιπόν αυτός ο σπόρος έχει καταβολές και έχει όλα τα χαρακτηριστικά του αρχαίου σπόρου δίκοκου, με υδατοδιαλυτή πρωτεΐνη και με όλα τα άλλα θετικά συστατικά τα οποία είναι ωφέλιμα για τον οργανισμό. Για πρώτη χρονιά ο Μήλος Πανταζή καλλιεργεί δικά του στρέμματα με σκοπό να έχει πρόσβαση ο κάθε ένας οποιαδήποτε στιγμή στο χωράφι και φωτογραφικό υλικό από όλα τα στάδια της παραγωγής. Θα ακολουθήσει βέβαια και καθαρισμός στον πετρόμηλο και άλεσμα, όπως και ψήσιμο ατασκευασμάτων στο φούρνο των Μήλων Πανταζή. Όπως βλέπετε εδώ γίνεται η σπορά πυκνή όσο χρειάζεται. Και πίσω τώρα με την πρώτη βροχή ο σπόρος θα αρχίσει να φυτρώνει. Ήδη το χωράφι έχει μεγάλη υγρασία από τις βροχές που είχε ρίξει τον προηγούμενο καιρό και ήταν ο λόγος ο οποίος μας καθυστέρησε για να κάνουμε τη σπορά. Είχε γίνει ανοιχτή πρόσκληση μέσω Facebook της ομάδας «Καλλιεργήστε μαζί μας δίκοκο», αλλά λόγω της κακοκαιρίας την προηγούμενη εβδομάδα τελικά μπερδεύτηκαν και δεν μπόρεσε να γίνει να παραβρεθούν εδώ άτομα από Αθήνα που είχαν δηλώσει ότι θα παραβρεθούν στη σπορά. Πάντως η σπορά έπρεπε να γίνει γιατί δεν μπορούσαμε να καθυστερήσουμε. Ο σπόρος του δίκοκου. Ας πάμε κοντά σε κάποιο σπόρο να δούμε. Δίκοκο. Δίκοκο τρίκοκου. Το όνομά του το έχει πάρει επειδή έχει δύο σπόρους μαζί και το καθιστά αυτό αρκετά ανθεκτικό σαν καλλιέργεια, γιατί δημιουργούνται δύο φυτά πολύ κοντά στο ένα, το ένα στο άλλο, οπότε αυτομάτως δημιουργεί σκίαση και δεν αναπτύσσεται τίποτα από κάτω ζυζάνιο εννοώ ένα ξένο φυτό, γιατί δεν του δίνει το περιθώριο να αναπτυχθεί λόγω ότι δεν λαμβάνει φως του ήλιου, γιατί ουσιαστικά το σκιάζει. Άρα είναι μια ποικιλία δημητριακού η οποία δεν χρειάζεται κάποια φάρμακα για τα ζυζάνια, ούτε καν σε βοτάνιασμα. Το καθιστά ισχυρή καλλιέργεια έναντι των άλλων και θεωρητικά αναπτύσσεται μόνο του χωρίς να έχει κάποια εμπόδια.
Το πρόγραμμα αυτοσποράς δίκοκου είναι πιλωτικό για εμάς. Αν πάει καλά, που θεωρητικά θα πάει, την επόμενη χρονιά θα ακολουθήσουν σπορά από Καπλουτζά, το μονόκοκο, όπως και Καμούτ. Σκοπός μας είναι να κάνουμε μία σειρά καλλιέργειες μόνοι μας, κάποια στάδια, κάποια δημητριακά που δεν μπορείς να τα βρεις μόνος. Και ουσιαστικά να έχουμε την αυτονομία να παράγουμε αυτά που οι ίδιοι αλεύουμε.